καφές είναι το πιο σημαντικό συστατικό το οποίο μπορεί να συντροφεύσει όλες τις στιγμές μας, ακόμη και τον Νοέμβρη. Ευτυχώς η Μπελότζια έχει βρει 1.000.000 τρόπους και περίεργα χωνιά για να μπορούμε να κάνουμε καταπληκτικό καφέ. Πες μου, τι είναι όλα αυτά τα χωνιά? Λοιπόν, όλα αυτά τα υπέροχα και καταπληκτικά χωνιά μας βοηθούν να κάνουμε ένα πολύ ωραίο μπρου στο σπίτι μας και να απολαύσουμε ό,τι καφεδάκι μας ευχαριστεί. Εγώ αυτό που βλέπω είναι ότι μου έχεις φέρει εδώ μια συσκευή Μπελότζια πάλι, η οποία όμως είναι ασορτή ματζέντα με το σακάκι Γι' αυτό τη διάλεξα, επειδή είστε σετάκι, μάτσι. Τι κάνει αυτή? Λοιπόν, εδώ πέρα θα αλέσουμε τον καφέ μας. Ζυγίζουμε πόσο καφέ χρειαζόμαστε, το τοποθετούμε μέσα, τον αλέθουμε, τον ρίχνουμε τον αλεσμένο καφέ μέσα στο ντρίπεράκι μας. Θέλω να σου πω ότι αυτή η συσκευή λέγεται Clever Dripper, δηλαδή έξυπνη εκχύληση. Α, έχει μυαλό μόνο του, είναι σαν AI δηλαδή. Ναι, κάτι τέτοιο. Είναι ένας πάρα πολύ εύκολος τρόπος για να βγάλεις νόστιμο καφέ. Ρίχνουμε τον αλεσμένο μας καφέ εδώ μέσα και προσθέτουμε καυτό νερό όσο θέλουμε. Ωραία να τα κάνουμε αυτά που λες. Εννοείται. Αυτό είναι το ζήτημα. Θα μου αλέσεις καφέ? Εγώ θα λέσω? Ναι. Οκ, μάλιστα. Να αλέσω. Πώς αλέθει αυτό? Τι κάνω? Α, θέλει δύναμη. Θέλει. Τέλος πάντων. Χρησιμοποιούμε χοντροκομμένη άλεση. Βλέπετε τι τραβάνε οι παρουσιάστρες, έτσι. Πέρα από το Clever Dripper, λοιπόν, έχουμε και άλλες συσκευές εδώ πέρα που λέγονται V60 και μπορούμε να κάνουμε και εδώ πέρα ωραιότατα μπρου στο σπίτι μας. Πόσο θες να λέσω? Θέλω ακόμα λίγο. Θες κι άλλο? Συσκευή Chemex, την οποία μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε inox φίλτρο, το οποίο πλένεται, και αυτό το χάρτινο φιλτράκι, το οποίο μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε για το μικρό μας το τρυπεράκι εδώ πέρα και να κάνουμε έναν ωραιότατο φίλτρο στο σπίτι. Πόσο καιρό θα λέσω ακόμα? Φτάνει, άντε. Μπορείς να το ξεβιδώσεις τώρα από εδώ, είναι πανεύκολο. Α, εντάξει. Μου δίνεις τον καφέ. Α, όντως αλέστηκε, παιδιά, δείτε. Τρομερό. Δεν μύρισες όμως. Αυτή είναι η μαγεία του να αλέθεις τον καφέ στο σπίτι σου. Μοσχοβολάνε αρώματα. Τι νοικοκυρά που είμαι, ας το παραδεχτεί κάποιος σε αυτό το στούντιο, παρακαλώ. Τι νοικοκυρά είσαι? Τέλεια, βάζω τα γραμμάρια που θέλω και προσθέτω καυτό νεράκι. Οκ. Σιγά σιγά. Σιγά σιγά. Θέλω να καταλάβω η εξυπνάδα του που είναι. Εσύ βρέχεις τον καφέ ομοιόμορφα, τον αφήνεις μέσα για όσο χρονικό διάστημα επιθυμείς και όταν θέλεις να πιείς, το βάζεις πάνω στο ποτήρι σου και κάνει εκχύληση γιατί έχει μια βαλβίδα από κάτω. Τέλεια. Έχει μια βαλβίδα από κάτω, την οποία όταν τη βάλεις πάνω στο ποτήρι αρχίζει την εκχύληση. Άρα καταλαβαίνει πότε είναι ώρα να πιούμε καφέ. Μπράβο. Εσύ το βοηθάς πότε θέλεις να πιεις καφέ. Οκ. Το ιδανικό είναι αυτό που θέλεις εσύ να γευτείς. Όσο πιο πολύ αφήνεις το νερό να έρθει σε επαφή με τον καφέ, τόσο πιο δυνατός θα γίνει ο καφές σου. Υπέροχα. Και αφού λοιπόν φτιαχτεί και αυτός ο καφές, ωραία, το έχουμε έτοιμο. Αυτό το καταπληκτικό μπρου μπορούμε να προσθέσουμε. Τι θα φτιάξουμε σήμερα? Θα φτιάξουμε για τον Νοέμβριο. Τι θα φτιάξουμε αυτόν τον μήνα? Ένα μπρου salted caramel. Α, salted caramel. Ναι. Και δεν για θα μερακλείδες. Δεν θα το λυπηθείς, να μην το λυπηθείς. Πάμε. Δεν θα το λυπηθώ καθόλου. Δεν το λυπάτε, παιδιά. Παστούλα. Οπότε, enjoy. Καφέ και salted caramel. Σιρόπι. Τέλειο. Ναι. Εύκολα πράγματα, απλά. Και απολαυστικά. Αρκεί να βρείτε κάποιον άλλο να αλέσει, ναι.